Πάμε στοίχημα ότι τόσο ζουμερό και γευστικό κοντοσούβλι δεν έχεις ξαναφάει. Look at me. Μας τώρα, για δείξε μας πώς γίνεται. Για πάμε. Παραλαμβάνουμε τον χοιρινό λαιμό και ξεκινάμε να κόβουμε μερίδες. Έχοντας κόψει τα κομμάτια μας σε μερίδες, ρίχνουμε το πάστομα. Χρησιμοποιούμε υγρή μαρινάδα για το κοντοσούβλι. Ανακατεύουμε λοιπόν καλά να πάει η μαρινάδα σε όλα τα κομμάτια. Καλά ρε Βαγγέλη, δεν θα μας πεις και τη συνταγή? Όχι βέβαια. Έχοντας αφήσει το κρέας μαριναρισμένο μια μέρα στο ψυγείο, ξεκινάμε και ετοιμάζουμε τη σούβλα της ημέρας. Και έτσι η σούβλα μας είναι έτοιμη για να μπει, να ψηθεί προς δικιά σας απόλαυση. Είδες πως το φτιάχνουμε, δες το τώρα και πως είναι ψημένο. Εδώ είμαστε. Εσύ μπορείς να αντισταθείς? Στην πλατεία θα βρεις κοντοσούβλι όνειρο. Γυμνασιάρχου Στεφάνου 8 Χαριλάου. Σε περιμένουμε.